Μάλιστα. Γεια σας. Σήμερα να σας μιλήσουμε για δυο και βασικά να συγκρίνουμε τα αγόρια με τις κορούες. Που ας πούμε τα αγόρια τι κάνουν και οι κορούες τι κάνουν. Και σε μια φάση να σας δείξουμε ότι όταν πάει ένα αγόρι να ζητήσει της κορούας. Και να σας δείξω δυο λόγους. Και πάμε στο νούμερο 1. Πάμε. Γεια σας, ξέρετε, είμαι Μελένε Μάρο και είμαι ξακιά και όλοι με λένε Φτάνη και είμαι, δεν ξέρω τι άλλο μου λαλούχει. Πουτάρα! Τέλεια, άσε. Πάμε. Μάνια μου, κορί, ευχαριστώ Τζίνα. Δεν πολλά δυνατός, κούκλος, θεός. Δεν τα μεις, μάνα μου τι, εσύ κάνει παράκα 10 κιλά, δεν το. Εγώ ξέρω πουτάρα. Για να πω. Κούκλος, δεν αντέχω. Ρε δε. Εντάξει, όλοι κάνουμε λάθη. Μπορεί να την έχει να, αμάνα μου, κούκλος. Πάμε, εντάξει. Γεια. Πριν δεν έκανα τρυφά μου νη εσύ. Είμαι Κάτσε μου. σκότρα. Εμένα η πουτάνα. Δεν ήταν μία. Στην πουτάρα τη μάνα σου. Δεν συμφωνώ, η μάνα μου ήταν η Ελένη Πόρτου. Πού πάεις? Πουτάρα, να φίλησε. Ναι. Και τις πουτάνες. Ήταν της μάνας γι' αυτό. Ήταν τα βιβλία του Βουρνίου. Όχι καλό, γιατί είναι πολύ. Ναι. Θέλεις που να βγούμε. Μου τηλέφωνος. Το αριθμό. Εντάξει. Μου έφερες Πρέπει τον αριθμό να πείτε, ναι. Εντάξει. Ας μου το σταθερό. Όχι. Το κινητό ποτή. Το κινητό ή το κινητό του πολιτισμάς. Όχι, θέλεις. Το δικό μου. Ναι. 96. Στο σημειώνας. Εντάξει, 47, 22, 10. Τι ρούχα θέλεις να φορέσω? Φύτρωσα, δεν φταίω. Εντάξει, να βρω να σε βάλω. Και ας μην σε μια φωτογραφία. Έτσι, Να σου πω πως να σε βάλω. ναι. Πουτάνα της πουτάνας μας. Εντάξει. Άτε. Αγάπη μου πουτάνα, θέλω να σου τη δείξω. Και μια μπανάνα είναι επειδή η δική μου είναι τόση. Άντε έλα να μην μπορώ μου σεξικό. Γεια. Τι κάνεις? Άτε, γεια. Αγάπη μου πουτάνα, Εμένα με εννοεί. θέλω να σου πήξω μια μπανάνα. Και μόνο υπομονή. Nice. Με το κουτί σου το κλανί. Παραγίτσα μου πίτα μου έσπασε και Έλαμε. Τραγουδές πολλά ωραία. μου έχει πάρα πολλές. Είναι πάρα πολλά ωραία. Τι? Είσαι τόσο ρομαντικός. Πρέπει να βρεις το κρεβάτι της γυαλιάς σου. Ναι. Sorry, έπρεπε να πω κοντά. Σκίσε με.
Σκίσε με. Τι μου κάνεις, κάνω μόνο. Τώρα θα παίξω για το... Για την Εμένα. πρωινό με PSP. Με πουλικά. Μόνο. Όχι. Να με μάνια μου δεν μ' αρέσει. Θα είχα μουσικά, μην είναι αυτό πίσω σου. Αλλά για PSP. Λόγω δεν έπαιξα. Είχε μόνο ένα πέρα να δώσει. Πόψε όμως, εντάξει. Δείτε ωραίο πρωινό σου ετοίμασα. Κουρουνίτσα, λουκουί. Γιατί για να κάνω μου παλιά. Το αφήσει, δεν ξέρω. Πώς είναι μπορεί να είναι η μάνα σου. Ζητήσεις τώρα. Πολύ καλή. Επιθυμήσα να πω κασέτα του PSP. Πάει. Είναι και τότε είναι πιο ωραία. Ωραία. Αχ, έτσι το κισέ με. Το PSP. Παναγία μου, το φάει είναι χαλασμένο ραπ. Σου ψηλό από τώρα ραπ. Εγώ σε δεύτερο μικρό. Μου κάνει blowjob. Eu quero dinner, que eu quero me dar pau. Μωρά μου. Πρέπει να σου πω κάτι. Αυτό είναι τα καμινέθια και πενίνα. Και να μότω σύστο. Σκέψα να χωρίσουμε. Ελάω κάμερα. Μου πέρα. Εσύ με κάνα. Και λες ότι άμα αυτό είναι Τρέχουμε μου, ξέρει. και εγώ τώρα που θέλει κοντή να σίγαρη σου λέει. Παναγιά μου που στο κρεβάτι. Τέλος.